Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 3 Ιανουαρίου του 2025. Έχει αρχίσει να γυρνάει ο τροχός το 2025, στην αρχή βρισκόμαστε. Διάβασα μια είδηση που πραγματικά με παραξένεψε. Ξέρετε, έχουμε εκδώσει ένα βιβλίο εδώ, Εθνική Ασφάλεια. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει, από μια ξενική λέξη, κουλτούρα εθνικής ασφάλειας. Και αυτή η έλλειψη διατρέχει όλο το κράτος και οριζοντίως και καθέτος. Συνέλαβαν στις 23 Δεκεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος, έναν Έλληνα πολίτη ουκρανικής καταγωγής, ο οποίος φωτογράφιζε το αεροδρόμιο Μακεδονία. Ξέρετε, μέσα στο αεροδρόμιο Μακεδονία έχει μια εγκατάσταση της πολεμικής αεροπορίας. Και εκεί, στον περίβολο του αεροδρομίου, υπάρχει μια πινακίδα που γράφει, και το έχει και σχηματικά και στα ελληνικά και στα αγγλικά, απαγορεύεται η φωτογράφηση. Εκεί λοιπόν συνέλαβαν οι διοκτικές αρχές έναν τύπο, ο οποίος φωτογράφησε και την πινακίδα, μπορεί να μας λέει μετά, που είπε μετά ότι δεν ήξερε, φωτογράφησε και ένα πολεμικό αεροσκάφος που υπάρχει στην περιοχή. Δεν έχει σημασία ο τύπος του. Τον έπιασαν λοιπόν, πήραν τη φωτογραφική μηχανή και είδαν ότι μέσα υπάρχει και η φωτογραφία του αεροπλάνου και η πινακίδα το απαγορεύεται. Έγινε η δίκη του. Ξέρετε πόσο δικάστηκε? Για να δω λίγο, για να μην κάνω και κανένα λάθος. Μισό λεπτό λίγο. Λοιπόν, αυτός ο τύπος λοιπόν, 31 ετών, καταδικάστηκε σε 18 μήνες φυλακή και χρηματικό πρόστιμο 1.000 ευρώ. Προσέξτε, καταδικάστηκε για κατασκοπία. Είχε αφαιθεί ελεύθερος καταρχάς, το δικαστήριο τον καταδίκασε σε 18 μήνη φυλάκιση και 1.000 ευρώ πρόστιμο, εξαγόρασε με 10 ευρώ την ημέρα την ποινή του και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Τι είπε? Καταρχάς δεν παρέσει στο δικαστήριο, δεν προσήλθε, εκπροσωπήθηκε από πληρεξούσιο δικηγόρο. Μέσω του δικηγόρου αρνήθηκε τις κατηγορίες, είπε στην κατάθεσή του: δεν ήξερα ότι απαγορευόταν να τραβήξω φωτογραφίες στις στρατιωτικές εγκαταστάσεις, ήθελα να τραβήξω ένα αεροπλάνο για να δικαιολογήσει τη φωτογραφία του αεροπλάνου του μαχητικού που φωτογράφιζε. Αυτά είπε σε αστυνομικό όταν το συνέλαβε. Τώρα σας ερωτώ, συλλαμβάνεις κάποιον για κατασκοπία, τον αφήνεις ελεύθερον, γίνεται η δίκη, δεν προσέρχεται, καταδικάζεται για κατασκοπία και καταδικάζεται με 18 μήνες φυλάκιση και 1.000 ευρώ πρόστιμο. Είναι αυτό αποτρεπτικό για έναν κατάσκοπο μιας ξένης χώρας που θέλει να μάθει τα μυστικά ή τις εξελίξεις στα στρατιωτικά μας προγράμματα? Ενώ αν είχε φάει 20 χρόνια, αυτά ξέρετε, στον κόσμο των μυστικών υπηρεσιών και της κατασκοπίας ακούγονται και μεταφράζονται και στα αγγλικά. Έτσι καθιστούμε τη χώρα ελκυστική για αυτού του είδους. Έτσι το ανέφερα για να ξέρουμε τι γίνεται. Τώρα, διαπιστώνω ότι υπάρχει προβληματισμός για τη γαλάζια πατρίδα στην πατρίδα μας. Πώς θα το διαχειριστούμε τώρα αυτό? Δηλαδή, θα κάνει ο Τούρκος με 87 πλοία, με πόσα αεροπλάνα, μία παντρωμένα αεροσκάφη, με 20.000 προσωπικό? Είναι μεγάλης κλίμακας αεροναυτική άσκηση. Με το συγκεκριμένο όνομα Γαλάζια Πατρίδα 2025. Μετά από ένα διάστημα 2 ετών, για 2 χρόνια ο Τούρκος έκανε πίσω, δεν την έκανε την άσκηση. Με το συγκεκριμένο όνομα λοιπόν, Μαβί Βατάν Γερμή Μπες, το 25, με
το δόγμα, το πολιτικό της Τουρκίας να ισχύει, της γαλάζιας πατρίδας, να έχει μπει και στα σχολεία, που σημαίνει αυτό ότι τα τουρκόπουλα διαβάζουν και κάνουν, αποτελεί μέρος της εθνικής τους συνείδηση η εντύπωση ότι το μισό Αιγαίο, όπως τους βλέπουν στους χάρτες, είναι τουρκικό, είναι τουρκική πατρίδα, γαλάζια πατρίδα, και ουράνια πατρίδα ο υπερκείμενος εναέριος χώρος. Και έρχεται τώρα, σας έχω πει, δεν έχουν κάνει διάβημα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Εντάξει, πες οι πολιτικοί δεν έχουν την αντίληψη, να το δούμε λίγο έτσι, λίγο αλλιώς. Συγγνώμη, διπλωμάτες δεν υπάρχουν, αξιωματικοί δεν υπάρχουν. Αυτοί δεν μπορούν να κάνουν μια εισήγηση και να πούν για αυτούς τους λόγους γραπτή. Πρέπει να γίνει διάβημα στην Τουρκία και να κρατήσουν εκεί. Και ας θέλουν να γράψουν στο εισηγητικό, όχι δεν συμφωνώ. Να μείνει όμως. Ποιος γράφει το όχι δεν συμφωνώ, να μείνει, κάποια στιγμή θα τον δικάσει η ιστορία αυτό. Γιατί δεν τα κάνουν αυτά? Δεν υπάρχουμε στο κράτος για να σκεφτόμαστε και να κάνουμε εισηγήσεις τέτοιες που θα αρέσουν στην εκάστοτε ηγεσία. Στο κράτος υπάρχουμε για να είμαστε πιστοί στον όρκο μας. Εδώ λοιπόν τώρα έρχεται αυτή η άσκηση και σας ερωτώ, γίνεται η άσκηση στο Ενεύξηνο Πόντο, στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, με σαφές σενάριο που είναι τα επιχειρησιακά σχέδια του δόγματος της γαλάζιας πατρίδας. Πώς θα ιδιοποιηθεί η Τουρκία σε βάθος χρόνου το μισό Αιγαίο. Είναι δυνατόν μετά από αυτό να ψηκωθεί ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Γεραπετρίδης και η κυρία Παπαδοπούλου? Αυτή είναι η τριάδα που οραματίστηκε σε εισαγωγικά την ελληνοτουρκική προσέγγιση με όρους αρνητικούς για την Ελλάδα, όπως αποδεικνύεται. Και μην αρχίσετε τώρα διάφοροι να μου γράφετε, ναι, αλλά πόσα γλιτώσαμε από τις αναχαιτήσεις. Αφήστε τα αυτά. Ελάχιστα γλιτώσαμε από τις αναχαιτήσεις. Από τις αναχαιτήσεις, οι αναχαιτήσεις συμπεριλαμβάνονται και στο πρόγραμμα εκπαίδευσης των πιλότων. Γιατί ορισμένοι λένε δεν κάνουμε αναχαιτήσεις. Ναι, αλλά όταν έκανε ένας χειριστής αεροσκάφους 10 ή 15 ώρες, δεν ξέρω πόσο, ήταν οι 10 ώρες αναχαιτήσεις και οι 5 εκπαίδευση. Τώρα πρέπει να κάνει 15 εκπαίδευση. Άρα τα έξοδα γίνονται. Και μπορεί να υπάρχει μια κάποια οικονομία στο πολεμικό ναυτικό. Και είναι κέρδος αυτό όταν χάνεις σε πολιτικό επίπεδο, όταν φεύγει το έδαφος κάτω από τα πόδια σου και το μισό Αιγαίο γίνεται γαλάζια πατρίδα, χωρίς να έχεις αντιδράσει. Και σας ερωτώ λοιπόν, αυτοί οι τρεις που πήραν στις πλάτες τους, Μητσοτάκης, Γεραπετρίτης, Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, στις πλάτες τους αυτή την προσέγγιση, όσο και να προσπαθούν να τους ξεπλένουν διάφοροι ακαδημαϊκοί και δημοσιογράφοι, δεν ξεπλένεται αυτό. Πώς θα σηκωθεί τώρα αυτή η τριάδα να πάει στην Άγκυρα να συζητήσει με τον Ερντογάν? Να συζητήσει τι? Μετά την άσκηση γαλάζια πατρίδα να συζητήσει τι? Και εδώ που τα λέμε, μήπως το σκέφτηκε κανένας, λέω μήπως, να κάνουν τώρα διάβημα στην Τουρκία για αυτή την άσκηση που έχει και επιθετικό χαρακτήρα και το όνομά της αλλά και η ουσία της, και να γίνει ένα ενημερωτικό σε όλες τις χώρες του ΝΑΤΟ και σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι η σύμμαχός μας στο ΝΑΤΟ εφαρμόζει στην πράξη με ασκήσεις μια επιθετική και επεκτατική πολιτική εις βάρος της Ελλάδας, και στον Ευρωπαϊκή Ένωση να θέσει πρώτων ευθυνών την Ευρώπη. Θα μου πείτε, θα πούνε οι Ευρωπαίοι και οι Νατοικοί, καλά ρε φίλε, εσύ δεν κάνατε αγκαλές και φιλιά και υποκλήσεις μέχρι πέρυσι? Τώρα το ξύπνησες να μας μιλήσεις για τη γαλάζια πατρίδα? Η γαλάζια πατρίδα υπάρχει εδώ και από το 19. Τι να κάνουμε, πες τώρα ξυπνήσαμε. Κάντε τα διαβήματα, διότι θα μας δικάσει όλους η ιστορία εάν τελικώς κάποια στιγμή έχουμε δυσάρεστες εξελίξεις στο Αιγαίο. Τώρα, βγαίνει ο Σκοπιανός, ο πρωθυπουργός, ο Μίτσκος και πώς τον λένε, και κατηγορεί την Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα με την πολιτική που ακολουθούσε μέχρι την κατάπτυστη προδοτική συμφωνία των Πρεσπών, να παρεμποδίζει την πορεία των Σκοπίων στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, λέει ότι εγγενίασε και καθιέρωσε μία πολιτική παρεμπόδισης, την οποία τώρα αυτή η πολιτική την ακολουθεί η Βουλγαρία και εμποδίζει την
είσοδο την ένταξη των Σκοπίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και λέει ότι όλα αυτά που ξεκίνησαν την εποχή εκείνη που ο νότιος γείτονάς μας, για την Ελλάδα χωρίς να την ονομάζει, όρθωνε συνεχώς εμπόδια τόσο στο ΝΑΤΟ όσο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εξαιτίας ενός διμερού ζητήματος, του ζητήματος της ονομασίας, τώρα πλέον αργά αλλά σταθερά καθίστανται πρακτικοί αυτές οι ενέργειες. Και εδώ το πρόβλημα έγκυται στην ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι αντί να λαμβάνονται υπόψη οι θετικές εμπειρίες του παρελθόντος, μια τέτοια θετική εμπειρία ήταν η διαμάχη μεταξύ Κροατίας και Σλοβενίας, και αντί να αντιμετωπίζονται με τον ίδιο τρόπο αυτές οι διμερείς διαφορές, τι συνέβη? Η διμεροποίηση κατέστη εργαλείο, δηλαδή αντί να γίνουμε εμείς Ευρωπαίοι, οι Ευρωπαίοι έγιναν Βαλκάνιοι, και αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα τώρα σε εμάς εδώ. Πρακτικά η διαδικασία των ενταξιακών διαπραγματεύσεων έχει βαλκανοποιηθεί. Αντί να εξευρωπαϊστούμε εμείς, η διαδικασία βαλκανοποιήθηκε εξαιτίας αυτού του τρόπου λήψης αποφάσεων και τα ρίχνει όλα στην Ελλάδα. Τώρα, εδώ υπάρχει ένα θέμα που αφορά πάλι την νότιο-ανατολική Ευρώπη, να μην λέμε Βαλκάνια, και τη χώρα μας και τη Βουλγαρία, και αυτό προέκυψε μετά την άρνηση της Ουκρανίας να ανανεώσει την πενταετή συμφωνία, η οποία έληξε στην 31 Δεκεμβρίου του 2024 με την Gazprom, για μεταφορά φυσικού αερίου δια των αγωγών που διατρέχουν το έδαφος της Ουκρανίας στις χώρες της Ευρώπης. Σταμάτησε λοιπόν, καλά, εδώ τα 9 στα 10 μέσα μαζικής ενημέρωσης μας παρουσίασαν ότι η Ρωσία σταμάτησε την μεταφορά φυσικού αερίου στην Ευρώπη. Είναι η μισή αλήθεια. Τη σταμάτησε γιατί? Άμα δεν έχεις αγωγό, πώς θα το μεταφέρεις? Φυσώντας? Δεν λένε, ή το λένε κάπου στο τέλος, ο τίτλος μένει. Δεν λένε ότι η Ουκρανία αρνήθηκε την ανανέωση αυτής της συμφωνίας. Εν πάση περιπτώσει. Ξέρετε από πού θα παίρνουμε πλέον το ρωσικό φυσικό αέριο? Από τον αγωγό της Τουρκίας. Η Τουρκία δηλαδή επωφελείται από αυτήν την διαδικασία, και ο Turkish Stream αλλά και ο Blue Stream, δύο αγωγούς έχει η Τουρκία που διατρέχουν τον εύξηνο πόντο από τη Ρωσία και φτάνουν στο έδαφος της Τουρκίας, και έτσι αυτή η υπόσχεση που είχε δώσει ο Πούτιν, δεν ξέρω αν το μετάνιωσε τώρα μετά το πούλημα που έφαγε στη Συρία από την Τουρκία, η υπόσχεση που είχε δώσει ότι θα κάνει έναν σταθμό διαμετακομιστικό στην Ανατολική Θράκη και θα γίνει έτσι η Τουρκία κόμβος, αυτό στην πράξη γίνεται τώρα, και θα δούμε ότι η Τουρκία θέλει να ενισχυθούν οι δυνατότητες εξαγωγής ρωσικού και τουρκικού και φυσικού αερίου και από άλλες πηγές που παίρνει μέσω Ελλάδας και Βουλγαρίας στις χώρες της νοτιοανατολικής Ευρώπης, ίσως και στην ίδια την Ευρώπη. Αυτό λοιπόν είναι ένα σημαντικό θέμα. Τώρα, οι επιπτώσεις στην Ευρώπη από την τιμή του φυσικού αερίου είναι πολύ μεγάλες, με επιπτώσεις στην τιμή της ενέργειας και συνέπειες ιδιαίτερα στη γερμανική βιομηχανία, με βιομηχανίες να κλείνουν συνεχώς στη Γερμανία λόγω των τιμών της ενέργειας. Και φυσικά ο μεγάλος κερδισμένος είναι αυτός που πουλάει υγροποιημένο. Ό,τι δεν έρχεται με αγωγούς το αναπληρώνουν οι χώρες με υγροποιημένο. Το υγροποιημένο όμως εκ των πραγμάτων, και εδώ που τα λέμε είναι και λογικό, αν έχεις έναν αγωγό, ο οποίος αγωγός με τον καιρό την επένδυση που έκανες την έχεις αποσβέσει, και έτσι μεταφέρεις χωρίς να εμπλέκεται κάποιο μέσον φυσικό αέριο από τη χώρα που το εξορίσει στη χώρα που το καταναλώνει. Άλλο να μεταφέρεις με αυτόν τον τρόπο και άλλο να κάνεις υγροποίηση που έχει κόστος, να το φορτώνεις σε ένα καράβι που έχει κόστος, να το ξεφορτώνεις, να κάνεις επανερριοποίηση για να το στέλνεις. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο ανεβαίνει το κόστος, πόσο δε μάλλον όταν έρχεται πρέπει να περάσει και τον Ατλαντικό. Γιατί το περισσότερο φυσικό αέριο που λείπει από την Ευρωπαϊκή Ένωση μετά την καταστροφή των δύο αγωγών των Nord Stream της Ρωσίας στη Βαλτική και την απόφαση της Ουκρανίας, αναπληρώνεται το περισσότερο από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Τώρα,
Για να δούμε εδώ που είμαστε, να δούμε που βρισκόμαστε για να πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Λοιπόν, δεύτερο θέμα. Πραγματικά θα πρέπει να προβληματιστούμε όλοι μας τι γίνεται αυτά τα 50 χρόνια με το Κυπριακό. Δηλαδή μήπως κάποια κέντρα και έξω από την Ελλάδα, αλλά και στη Λευκοσία και στην Αθήνα, μήπως τελικά είχαν αποδεχθεί τον διαμερισμό της Κύπρου και αυτή την πραγματικότητα όπως είχε αυτή διαμορφωθεί με τον Αττήλα 1 και Αττήλα 2, διότι δεν μπορεί τώρα που να σκέφτηκε τώρα ο Χριστοδουλίδης, ο οποίος δεν θεωρείται κανένας πολιτικός με ριζοσπαστικές ιδέες, αλλά επειδή θύτευσε στο Υπουργείο Εξωτερικών και κατά βάση θεωρώ ότι είναι έντιμος, υλοποίησε 2-3 πραγματάκια απέναντι στο ψευδοκράτος και το ψευδοκράτος αυτή τη στιγμή νιώθει να πνίγεται. Έπρεπε να περάσουν 50 χρόνια για να κυνηγήσουμε αυτούς που σφετερίζονται την περιουσία των Ελλήνων στα κατεχόμενα. Τώρα ζητώ συγγνώμη, ξεχάσαμε να βγάλαμε το τηλέφωνο, θα ακούγεται, ζητώ συγγνώμη, δεν μπορώ να διακόψω γιατί το πρόγραμμα που βάλαμε αυτό δεν μας δίνει τη δυνατότητα διακοπής και αν διακόψω μετά θέλει μια διαδικασία πολύ δύσκολη για να κάνουμε το μοντάζ που θέλει χρόνο κτλ. Οπότε ζητώ συγγνώμη για την παρεμβολή του τηλεφωνήματος. Λοιπόν, να δούμε λοιπόν τι συμβαίνει με το ψευδοκράτος. Ο Τατάρ, ο ψευδοπρόεδρος του ψευδοκράτους, κατηγορεί τον Χριστοδουλίδη, τον κύριο Χριστοδουλίδη, τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, ότι στοχοποιούν το ψευδοκράτος και κάνουν επιθετικές κινήσεις εναντίον του ψευδοκράτος και την ίδια στιγμή ζητούν και διαπραγματεύσεις και διάλογο. Λέει πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Και λέει ότι για στοχοποίηση και επιθετικές κινήσεις των Ελληνοκυπρίων στους τομείς της οικονομίας, του τουρισμού και της εκπαίδευσης των κατεχομένων, κατηγορεί ο ηγέτης του ψευδοκράτου Σερσίν Τατάρ την Κυπριακή Δημοκρατία και αυτά στο πλαίσιο του απολογισμού που έκανε για το έτος 2024. Μιλώντας στον ανταποκριτή της μαμάς, του πρακτορείου Ανατολή δηλαδή, στα κατεχόμενα, ο Τατάρ χαρακτήρισε το 2024 ως έτος ανάκαμψης για τα κατεχόμενα μετά την πανδημία, παρά τις επιθετικές, κατά την δική του έκφραση, κινήσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας στους τομείς της οικονομίας, του τουρισμού και της εκπαίδευσης. Ανέφερε ότι παρά τις διακηρύξεις περί διαλόγου, η Κυπριακή Δημοκρατία προέβησε συλλήψεις αλλοδαπών επενδυτών στα κατεχόμενα, μήπως έπρεπε να τους δώσουμε και κανένα πριμ, κανένα δώρο. Στοχοποίησε πανεπιστήμια, δηλαδή αν πεις ότι αυτά τα πανεπιστήμια είναι παράνομα και ότι στην ουσία δίνουν πτυχία τα οποία είναι, ξέρεις, αυτά που κάνουμε ρολόγια τη συγκεκριμένη χρήση, άμα πεις κάτι τέτοιο, τι κάνεις δηλαδή, στοχοποιείς πανεπιστήμια, τι πανεπιστήμια. Και παρεμπόδισε την επίσκεψη τουριστών από τις ελεύθερες περιοχές στα κατεχόμενα. Νομίζω κάποια οδηγία έβγαλε και είπε δεν μπορείς να έρχεσαι, οι μεγάλοι εταιρείες που διακινούν τουρίστες στην Κύπρο, οι λεγόμενοι tour operators, κάπου εκεί βγήκε μια οδηγία να μην τους πηγαίνουν στα κατεχόμενα και αυτό το θεώρησε τα ελάχιστα που έπρεπε να γίνονται εδώ και δεκαετίες έκανε ο κύριος Χριστοδουλίδης. Και αναρωτιέται κανείς, συγγνώμη, τόσα χρόνια γιατί δεν το κάνανε. Και να μην πει κανείς ότι δεν το σκεφτόντουσαν, γιατί εμείς εδώ από αυτή την εκπομπή τα τελευταία 3 χρόνια σχεδόν μια φορά την εβδομάδα λέμε γιατί δεν κυνηγάτε τους φετεριστές των ελληνικών περιουσιών. Τα αναφέρω γιατί, επαναλαμβάνω, το ερωτηματικό μένει γιατί 50 χρόνια δεν τα έκαναν. Μήπως τελικώς κάποιοι είχαν αποφασίσει, είχαν συμφωνήσει, τι να πω, δεν ξέρω. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Συρία. Λοιπόν, σήμερα έφτασαν στη Συρία η Αναλένα Μπέρμποκ, σαν να μου έχει παχύνει λίγο τη βλέπω γιατί φορούσε έτσι στενά παντελόνια και
Φαίνεται η πολύ ωραία παρουσία στο Υπουργείο δεν δίνει χρόνο για γυμναστικές και για περπατήματα. Όντως όσοι θέλουν πραγματικά να υπηρετήσουν την πατρίδα τους, δεν υπάρχει χρόνος, ειδικά σε τέτοιες θέσεις από το πρωί μέχρι το βράδυ, ιδρυματοποίηση. Εν πάση περιπτώσει, η κυρία Αναλένα Μπέρμποκ και ο κύριος Ζαν Νοέλ Μπαρό, Υπουργοί Εξωτερικών της Γερμανίας και της Γαλλίας αντιστοίχως, επισκέφθηκαν σήμερα την Δαμασκό, στην ουσία ως εκπρόσωποι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κατά την άποψή μου είναι σημαντική ούτως ή άλλως, ασχέτως τι άποψη έχουμε για τον Γκολάνι και για τη συμμορία των τζιχαντιστών που τώρα φόρεσαν γραβάτες και έγιναν οι κυβερνήτες αυτής της χώρας, ασχέτως του τι άποψη έχει ο καθένας, είναι σημαντική αυτή η επίσκεψη. Και βγήκαν και αρκετά συμπεράσματα. Πρώτο συμπέρασμα, όπως κατέρχεται το αεροσκάφος η Μπέρμποκ, συναντά αυτούς που την υποδέχονται, είναι δύο από το Υπουργείο Εξωτερικών της Συρίας, οι οποίοι δεν δίνουν το χέρι, κάνουν έτσι, γιατί για τους μουσουλμάνους είναι ντροπή να κάνεις χειραψία. Και όταν επισκέφτηκαν ο Μπαρό και η Μπέρμποκ το Προεδρικό Μέγαρο, τους περιμένει ο Γκολάνι, δίνει το χέρι στον Γάλλο Υπουργό Εξωτερικών και δεν δίνει το χέρι στην Μπέρμποκ. Τώρα, συγγνώμη, αυτό είναι δείγμα μιας χώρας η οποία έχει άλλη παράδοση. Καλός, κακός, όποιος και να ήταν η Άσαντ, αυτά τα πράγματα δεν υπήρχαν. Ήταν μια κοσμική, ένα κοσμικό κράτος. Αρχίσαν αυτά, γιατί περιμένετε έχουμε κι άλλα. Μια συνέντευξη που είχε δώσει το 2015 στο Ιντλίμπ ο Γκολάνι, νομίζω το 2015, δεν είμαι βέβαιος, την είδα τη συνέντευξη και πήρα τη μετάφραση όπως την είχανε. Θα δείτε τι έκανε εκεί μεταξύ άλλων. Τέλος πάντων, πηγαίνοντας η Μπέρμποκ είπε ότι η Γερμανία επιθυμεί να βοηθήσει τη Συρία να γίνει εκ νέου μια ασφαλής εστία για όλους τους κατοίκους της και ένα λειτουργικό κράτος με πλήρη έλεγχος επί το εδάφος του. Προσέξτε, η Γερμανία έχει πάρει τους πιο πλούσιους, τους πιο μορφωμένους, τους πιο χρήσιμους για την οικονομία της Σύριους. Πάνω από 1 εκατομμύριο. Άρα αυτοί οι άνθρωποι, τα είχαμε πει και τότε εδώ, εντάξει δεν ήταν η εκπομπή τότε, τα είχα γράψει, ότι η Γερμανία θα χρησιμοποιήσει αυτούς τους ανθρώπους που τους παίρνει και τους ενσωματώνει οικονομικά τουλάχιστον, ορισμένους και πολιτισμικά, θα τους χρησιμοποιήσει ως γέφυρα όταν έρθει η στιγμή. Ήρθε η στιγμή λοιπόν. Για να δείτε τι σημαίνει στρατηγική για μια χώρα. Εμείς ήρθαν εδώ αντί να υπάρχει μια στρατηγική για τους πληθυσμούς της Συρίας, με τους χριστιανούς, με τους Αλαουίτες, με μορφωμένους Σουνίτες, να τους κρατήσουμε εδώ, να τους εντάξουμε και σήμερα αυτοί οι άνθρωποι να είναι αυτοί που θα εμποδίσουν ή θα πείσουν την κυβέρνηση του Γκολάνι να μην οριοθετήσει. Τι κάναμε ξέρετε? Καλύτερα να μην σας πω. Λοιπόν, παρά τον σκεπτικισμό που υπάρχει για το ποιόν των τζιχαντιστών της Χαϊάτ Ταχρήρ Αλ Σαμ, η Μπέρμποκ είπε ότι οφείλουμε να μην χάσουμε την ευκαιρία να υποστηρίξουμε το συριακό λαό σε αυτό το σημαντικό σταυροδρόμι. Πάντως, προσέξτε, η Γερμανία, υπουργός εξωτερικών, κάλεσε τη νέα συριακή κυβέρνηση να απελάσει τους Ρώσους στρατιωτικούς από τη χώρα και να κλείσει τις βάσεις στην Λατάκια και στην Ταρτούς, τις ρωσικές βάσεις. Είπαμε ότι συναντήθηκαν με τον Γκολάνι. Τι δήλωσε ο Μπαρό? Γιατί προσέξτε, ο Γάλλος υπουργός εξωτερικών, το Al Jazeera παραπίεσε τις δηλώσεις του Μπαρό και είπε ότι ο Μπαρό ζήτησε οι Κούρδοι να παραδώσουν τα όπλα. Ψέμα! Δεν πρέπει, τι είπε, δεν πρέπει να επιτραπεί η συνέχιση της τρομοκρατίας και της ακραίας βίας στη Συρία. Πολεμήσαμε κατά της τρομοκρατίας με τους Κούρδους. Η τρομοκρατία και η βία δεν πρέπει να εμφανιστούν ξανά στη Συρία. Δεν πρέπει να υπάρχει χώρος για ρατσισμό στη Συρία. Εδώ ταχώνει στον Γκολάνι. Οι Κούρδοι πρέπει να έχουν ρόλο στην πολιτική μετάβαση. Σαν να λέει στον Γκολάνι, μίλα με τους Κούρδους.
Υποστηρίζουμε μία μόνιμη κατάπαυση του πυρός μεταξύ αυτών που πολεμάνε τους Κούρδους και των Κούρδων. Πολεμάμε με τους Κούρδους συμμάχους μας την τρομοκρατία του ISIS. Η επιστροφή της Ισλαμικής τρομοκρατίας απειλεί την ασφάλεια της Γαλλίας και της Ευρώπης. Κρατήστε τα αυτά, γιατί και η Μπέρμποκ αλλά και η Γαλλία, κυρίως η Γαλλία και με παρουσία στο πεδίο, με αξιωματικούς και με στρατό, ειδικές δυνάμεις και αεροπορία, είναι στο πλευρό των Κούρδων εναντίον του ISIS. Τώρα, ο Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών επισκέφτηκε το Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο της Αντιοχίας, όπου συναντήθηκε με τους δύο Έλληνες Πατριάρχες, Ορθόδοξους και Καθολικούς, τον Ιωάννη και τον Ζωζέφ Αμψή, και εκεί τονίστηκε η σημασία του εθνικού διαλόγου και υποστηρίχθηκε από τον Γάλλο Υπουργό Εξωτερικών μια πολιτική μετάβαση που προάγει την ισότητα και το σεβασμό της διαφορετικότητας και όσον αφορά την θρησκεία. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη βορειοανατολική Συρία, στη Ροζάβα, με τους Κούρδους. Πρέπει να έχουμε υπόψη το εξής. Το έχουμε κάνει ανάλυση, αλλά πρέπει να το ξαναπούμε ή να κάνουμε και μια διαφορετική προσέγγιση. Η Τουρκία ξεκίνησε από το 2008 μέχρι το 2015 μια διαδικασία πολιτικής επίλυσης του Κουρδικού. Και εξ όσων γνωρίζω, ο Ερντογάν έκανε θαραλέα βήματα στην πρώτη φάση για να κάνει πολιτική λύση, να πετύχει πολιτική λύση. Και ξέρετε, ενέπλεξε τον ίδιο το Φιντάν, και κάποια στιγμή όταν έγιναν τα γεγονότα τότε που ο Γκιουλέν έπιασε τους 3 υπουργούς του Ερντογάν και ο Ερντογάν πήρε το γιο του και είπε τα μηδένισε στα χρήματα, που φοβόταν τη σύλληψη και ο ίδιος ο Ερντογάν, υπήρχε και φόβος να συλληφθεί και ο Φιντάν ως διοικητής της ΜΙΤ, επειδή συμμετείχε σε αυτές τις συνομιλίες με τους Κούρδους, οι οποίοι Κούρδοι είναι από δικαστήριο της Τουρκίας, του ΠΚΚ, χαρακτηρισμένοι ως τρομοκρατική οργάνωση. Εν πάση περιπτώσει, όντως υπήρχε μία διαδικασία η οποία κορυφώθηκε όταν είχαμε την Αραβική Άνοιξη στη Συρία και όταν οι Κούρδοι είχαν μια τεράστια έκταση υπό τον έλεγχό τους και έκαναν τα καντόνια τότε και τον κουρδικό άξονα. Τότε λοιπόν η Τουρκία, για να ελέγξει αυτά που συμβαίνουν στη Συρία, προσπάθησε να τα βρει με τον Αμπτουλάχ Οτσαλάν και με το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα, με την ελπίδα ότι αυτοί θα επηρεάσουν τους Κούρδους της Συρίας να μην λειτουργούν εις βάρος της Τουρκίας. Όταν εμφανίστηκε ο ISIS και άρχισε να παίρνει εδάφη από τους Κούρδους στη Συρία, τότε ο Ερντογάν σταμάτησε τη διαδικασία, δεν είχε ανάγκη. Τη δουλειά, το στόχο που ήθελε να πετύχει, τον πέτυχε μέσω του ISIS, τον οποίον τον υποστήριζε. Όταν οι Αμερικανοί χτύπησαν τον ISIS μαζί με τους Κούρδους και άρχισαν οι Κούρδοι να νικούν, και όταν φτάσαμε τώρα, πριν την ανατροπή του Άσαντ, σε ένα σημείο που οι Κούρδοι, οι ΗΠΑ δεν δεχόντουσαν την απόσυρση από την Συρία, από τους Κούρδους, να σταματήσουν να υποστηρίζουν τους Κούρδους, τότε η Τουρκία ξαναπήγε στον Οζαλάν. Γιατί? Πάλι με την ελπίδα ότι ο Οζαλάν, ειδικά τώρα, θα πείσει το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα να μην ζητήσει αυτονομία στη Συρία, κάτι που είναι ο στρατηγικός στόχος της Τουρκίας. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση μέχρι σήμερα, και θα έλεγα ότι υπάρχει και πιθανότητα να πετύχει τους στόχους της. Κανείς δεν μπορεί να είναι σίγουρος. Αυτά πάντως που εισπράττω από διάφορες τάσεις που υπάρχουν στο κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα, και όχι μόνο, στους Κούρδους γενικότερα, η δυναμική
μέσα στον κουρδικό λαό αλλά και στα πολιτικά ρεύματα είναι 90-10. 90 υπέρ της διεκδίκησης δικαιωμάτων συνταγματικά κατοχυρωμένων στην Τουρκία, που σημαίνει εκδημοκρατισμός, και αν υπάρχει ένα 10% που λέει να τα βρούμε και χωρίς να βάζουμε και τέτοιους όρους. Αυτά λοιπόν. Τώρα στο πεδίο, ενώ από τη μια πλευρά η Τουρκία συζητάει αυτό που είπαμε και μάλιστα έχει βάλει και ως διαπραγματευτή από την πλευρά των Κούρδων τον Αχμέτ Τουρκ, έναν 82χρονο πολιτικό, νέστορα της πολιτικής του κουρδικού κινήματος, τον οποίο όμως καθαίρεσε πριν από ένα μήνα από δήμαρχο του Μαρντίν και τώρα τον δέχεται ως διαπραγματευτή και τον καθαίρεσε για σχέση με την τρομοκρατία. Αυτή είναι η τρέλα της τουρκικής πραγματικότητας. Σε πάση περιπτώσει, στο πεδίο η Τουρκία συνεχίζει με τους μισθοφόρους σε δύο κατευθύνσεις. Η μία είναι στο φράγμα της Ριν και η άλλη είναι στη γέφυρα Κερεκοζάκ. Το φράγμα της Ριν, γιατί είναι σημαντικό, είναι το δεύτερο μεγαλύτερο φράγμα, υπόψη το μεγαλύτερο φράγμα της Συρίας που βρίσκεται στις υπόρειες του όρους Ερμών στην Κουνέιτρα, το κατέλαβε προχτές ο Ισραηλινός στρατός. Έχει καταλάβει και άλλα φράγματα. Η υδάτινη πόρη του ορεινού όγκου του όρους Ερμών είναι θησαυρός, πιο ακριβή από κοιτάσματα πετρελαίου, ιδιαίτερα για το Ισραήλ. Άρα το δεύτερο φράγμα λοιπόν σε μέγεθος είναι το φράγμα του Τισρίν επί του Εφράτη ποταμού. Το ελέγχουν οι Κούρδοι από τις αρχές της 10 Δεκεμβρίου. Από τις 10 Δεκεμβρίου άρχισαν οι επιθέσεις για να ελέγξουν οι μισθοφόροι του λεγόμενου Συριακού Εθνικού Στρατού το φράγμα. Σήμερα έχουμε 3 του μηνός, δηλαδή σχεδόν ένας μήνας. Έχουν πέσει κορμιά, πάνω από 500 νεκροί στην περιοχή και στο Τισρίν και στην Καρακοτζάκ. Στο Τισρίν, αντί να κάνουν προγεφύρωμα ανατολικά το Εφράτη οι Τούρκοι, έκαναν προγεφύρωμα δυτικά το Εφράτη οι Κούρδοι και μόνον χθες υπήρχαν δεκάδες νεκροί. Στη συνέχεια θα δούμε πόσοι είναι. Υπόψη ότι από τις 10 Δεκεμβρίου έχουμε 280 αεροπορικές επιδρομές και χερσαίες επιχειρήσεις στο Τισρίν. Είπαμε περισσότεροι από 500 έχουν σκοτωθεί και η Τουρκία γιατί θέλει να πάρει το Τισρίν? Να πάρει το Τισρίν, τότε παίρνει τις περιοχές Τάπκα και Ράκα και έτσι πραγματώνει τον εθνικό όρκο. Όσον αφορά τη γέφυρα Καράκοζάκ, τη θέλει γιατί αυτή βρίσκεται 25 χιλιόμετρα 30 νοτίως του Κομπάνι. Εάν κάνει προγεφύρωμα ανατολικά του Εφράτη, αν καταλάβει τη γέφυρα Καρακοζάκ και κάνει προγεφύρωμα ανατολικά του Εφράτη, τότε μπορεί να περικυκλώσει το Κομπάνι και το Κομπάνι να πέσει σαν όριμο φρούτο περικυκλωμένο. Αυτά τα σχέδια φυσικά είναι πριν την απόφαση των Αμερικανών να κάνουν βάση στο Κομπάνι. Και τι μαθαίνω σήμερα? Δεν κάνουν μία βάση, γιατί αν έκαναν μια βάση, επειδή τους Τούρκους νομίζω ότι τους ξέρω, θα μπορούσαν να χτυπήσουν όλη την υπόλοιπη πόλη και να πούν στους Αμερικανούς: κοιτάξτε, σας ενημερώνουμε, μείνετε μέσα στη βάση σας, δεν θα σας χτυπήσουμε, θα χτυπήσουμε μόνο έξω. Τώρα κάνουν 4 βάσεις, δηλαδή γύρω από την πόλη και έτσι και μέσα στην πόλη, και έτσι περιορίζουν τις πιθανότητες η Τουρκία να χτυπήσει το Κομπάνι. Τώρα, είχαμε και μια άλλη πολύ σημαντική εξέλιξη, ίσως η σημαντικότερη εξ όσων γνωρίζουμε και από αυτές που έχουν γίνει φανερά, στις σχέσεις του Ισραήλ με τους Κούρδους. Έχουμε ακούσει δηλώσεις ότι πρέπει να υποστηριχθούν οι Κούρδοι, έχουμε δει σε λογαριασμούς εβραϊκούς στην Αμερική και του Ισραήλ να στηρίζουν τους Κούρδους, αλλά σήμερα έγινε για πρώτη φορά, όπως αναφέρει η εφημερίδα Ισραήλ Χαγιόμ, τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ της Ιλχάμ Αχμέντ, που είναι από τα σημαντικότερα πρόσωπα στη Ροζάδα, δίπλα στον Μασλούμ Άμπντι, και του Υπουργού Εξωτερικών του Ισραήλ, του Ισραήλ Σαάρ.
τηλεφωνική συνομιλία. Άρα εδώ πλέον, εντάξει, δεν είναι αναγνώριση, αλλά είναι απόδειξη ότι το Ισραήλ είναι και μια απάντηση στην διαδήλωση που έκαναν 308 μη κυβερνητικές οργανώσεις και ομιλία του γιου του Ερντογάν στην γέφυρα του Γαλατά στην Κωνσταντινούπολη. Εκτιμώ ότι αυτό είναι μια απάντηση, όπως απάντηση είναι και αυτό που διακοινούν με την Αγία Σοφιά, που μπορεί να έχει τη σημασία του για μας τους Έλληνες, αλλά θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στη διαχείριση αυτής της υπόθεσης. Άρα αυτή είναι η δημόσια έκφραση στο υψηλότερο επίπεδο της στήριξης του Ισραήλ στους Κούρδους. Νομίζω ότι και αυτό πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Τώρα, σύμφωνα με γαλλικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, η επικεφαλής της γερμανικής διπλωματίας, η Αναλένα Μπέρμποκ, προειδοποίησε τη Δευτέρα την Τουρκία για τη σκλήρυνση της σύγκρουσής της με τις κουρδικές ομάδες στη Βόρεια Συρία μετά τις 10 Δεκεμβρίου, δηλαδή 7-8 έπεσε ο Άσαντ, 10 Δεκεμβρίου άρχισαν οι επιθέσεις. Ο πόλεμος της Τουρκίας κατά των Κούρδων στη Συρία δεν πρέπει να γίνει, δήλωσε η Αναλένα Μπάρμποκ στο γερμανικό ραδιόφωνο Deutschlandfunk. Δεν θα βοηθούσε κανέναν εάν το τζιχαντιστικό κίνημα Ισλαμικό κράτος εκμεταλλευόταν μια σύγκρουση μεταξύ Τουρκίας και Κούρδων. Κάτι τέτοιο θα ήταν κίνδυνος για την ασφάλεια της Συρίας, αλλά και για την Τουρκία και για εμάς στην Ευρώπη. Προσέξτε τώρα. Εγώ δεν λέω ότι η Τουρκία έχει πάθει πανικό, αλλά ότι είναι βαθύτατα προβληματισμένη, και θα έλεγα ότι με τρόμο αντιμετωπίζουν τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, την αντίδραση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στην επίθεση που δέχτηκε από το Ισλαμικό κράτος και την στήριξη στους Κούρδους που γίνεται με τη βάση στο Κομπάνι. Αλλά είδα τον Χακάν Φιντάν, δεν τον είδα, ξέρετε, από την γλώσσα του σώματος και του προσώπου του, δεν τον είδα σε καλή κατάσταση. Σε συνάντηση που είχε με τον Υπουργό Εξωτερικών του Βελγίου, ξέρετε τι είπε? Ένα από τα βασικά επιχειρήματα των Αμερικανών, των Γάλλων, των Γερμανών είναι το εξής: οι Κούρδοι στην Ροζάβα έχουν μια φυλακή στην οποία κρατούν 10.000 στελέχη του Ισλαμικού κράτους, αποκεφαλιστές δηλαδή, πολλοί από τους οποίους είναι από ξένες χώρες, δεν είναι από τη Συρία, και δεν τους δέχονται οι χώρες τους, και ορισμένοι που είχαν ευρωπαϊκά διαβατήρια ακύρωσαν τα διαβατήρια ευρωπαϊκές χώρες και έμειναν ανιθαγενείς, δεν έχουν πού να τους πάνε. Και εκεί οι Αμερικανοί και ο συνασπισμός πληρώνουν τους Κούρδους να τους ταΐζουν, να τους φωτίζουν και να τους φυλάνε, 10.000 τρομοκράτες και 30.000 μέλη των οικογενειών τους. Οπότε λένε όλοι αυτοί στην Τουρκία, μην χτυπάς τους Κούρδους, διότι αν τους χτυπήσεις θα απελευθερωθούν αυτοί και τότε το πρόβλημα ασφάλειας που θα έχει η Ευρώπη και όλος ο κόσμος θα είναι δυσεπίλητο, τεράστιο. Τι λέει τώρα ο Φιντάν? Λέει να δώσουμε τον έλεγχο της φυλακής αυτής και του καταβλισμού στον Γκολάνι. Δηλαδή να βάλουμε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Μα ο Γκολάνι ήταν στο Ισλαμικό κράτος. Πόσες πιθανότητες υπάρχουν να δώσουν την ευθύνη, να ακούσουν δηλαδή αυτό, και αυτό δείχνει την απελπισία του Φιντάν, έτσι. Να δώσουν, και λέει ο Φιντάν, αφήστε να τους φυλάξουμε εμείς, να σας δώσουμε, λέει, στους Αμερικανούς 3 ταξιαρχίες καταδρομών για να κάνουμε εμείς τη δουλειά. Γιατί οι Τούρκοι είναι καλύτεροι από τον Γκολάνι? Αυτοί δεν είναι οι βασικοί υποστηρικτές? Και θα σας αποδείξω γιατί. Τέλος πάντων, αυτή η δήλωση του Φιντάν, η πρόταση μπροστά στον Υπουργό Εξωτερικών του Βελγίου, δείχνει πόσο δυσκολεύονται στο ζήτημα αυτό. Τώρα, ο πνευματικός ηγέτης των Δρούζων, Χικμέτ Αλ-Χιτζρι, ανακοίνωσε τους δικούς του όρους στην έκκληση τελεσίγραφο της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σάμ και του Γκολάνι να καταθέσουν τα όπλα.
δεν συμφωνούμε και δεν θα καταθέσουμε ποτέ τα όπλα πριν από την ίδρυση ενός νέου κράτους στη Δαμασκό και χωρίς να γραφτεί στο Σύνταγμα στο νέο Σύνταγμα ότι εγγυάται τα δικαιώματα των Δρούζων. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει αυτονομία των Δρούζων. Και οι Δρούζοι είναι ένας ισχυρός λαός, διαβάστε για αυτούς. Στη διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας δεν υποτάχτηκαν ποτέ και τους αναγνώρισε υψηλή πύλη αυτονομία. Ήταν αυτοί οι οποίοι μπήκαν στη Δαμασκό τον Οκτώβριο του 1918 με το Φαϊζάλ και εξεδίωξαν τους Τούρκους. Τώρα λοιπόν έχουν στρατό και λένε όχι, θα μας αναγνωρίσεις αυτονομία και μετά θα δούμε τι θα γίνει με τα όπλα. Εάν λοιπόν αναγνωρίσεις τους Δρούζους αυτονομία, που για αυτή την αυτονομία η Τουρκία δεν έχει λόγο, γιατί για τους Κούρδους λέει έχω πρόβλημα ασφάλειας, για τους Δρούζους τι έχει? Επιπροσθέτως οι Δρούζοι υποστηρίζονται και από τους Ισραηλινούς, άρα θα έλεγε κανείς ότι αν αρχίσει το ξύλωμα του κράτους έθνους που θέλουν να κάνει η Τουρκία στη Δαμασκό από τους Δρούζους, πολύ εύκολα θα φτάσει και στους Κούρδους. Προσέξτε τι έλεγε σε τηλεοπτική συνέντευξη ο Γκολάνη για τα 10 χωριά Δρούζων που υπήρχαν στο Ιτλίπ όταν έκαναν αυτή την κυβέρνησή τους εκεί και κυβερνούσαν. Τι έλεγε σε δημοσιογράφο? Θα σας πω και το δημοσιογράφο. Στείλαμε στους Δρούζους σε αυτά τα 10 χωριά πολλούς σεΐχηδες να τους ενημερώσαμε ότι οι θρησκευτικές τους αρχές είναι εσφαλμένες. Άκου. Έκανα ένα βήμα πίσω από αυτά και στράφηκαν στη θρησκεία, στο Ισλάμ δηλαδή. Όταν πρόκειται για ιερά, τα αξιολογούμε αυτά για ιερούς τόπους δηλαδή προσευχής, σύμφωνα με τη Σαρία. Υπήρχαν επισκέψεις σε ιερά, τα οποία ήταν πολυθεϊσμός λέει, ενώ μονοθεϊστική θρησκεία είναι οι Δρούζοι. Τους κρατήσαμε μακριά από αυτά, τους απαγόρευσαν να πηγαίνουν στα ιερά τους. Τους στείλαμε ανθρώπους που θα διόρθωναν τις αρχές της πίστης τους και τους δίδαξαν τα πράγματα που τους παρέσυραν σε αυτή τη θρησκεία και έκαναν πίσω. Τους εξισλάμισαν δηλαδή. Με άλλα λόγια, ο Γκολάνη ομολογεί σε δημοσιογράφο ότι έστελε τους σαλαφιστές σεΐχηδες, τους Δρούζους στα 10 χωριά στο Ιντλίπ και τους είπε αυτό που πιστεύετε είναι λάθος, αν δεν αλλάξετε και δεν υποταχθείτε στη Σερία δεν μπορείτε να ζείτε υπό προστασία εδώ, θα σας καθαρίσουμε. Και φυσικά άλλαξαν και στα 10 χωριά. Αυτό θα γίνει σε όλη τη Συρία. Λέει τότε ο δημοσιογράφος Αλ Μανσούρ. Ο Γκολάνη είπε την ίδια πρόταση θα κάνουμε και στους Αλεβίτες και σε άλλες ομάδες. Προσέξτε. Όταν ο δημοσιογράφος Αχμέτ Μανσούρ τον ρωτά και τι θα γίνει αν δεν δεχτούν, ο Γκολάνη απαντά τότε θα κάνουμε μια άλλη αξιολόγηση χωρίς να πει ποια θα είναι η αξιολόγηση. Καταλαβαίνετε τι θα γίνει στη Συρία εάν επικρατήσει αυτή η συμμορία των αποκεφαλιστών, των βιαστών, των γυναικών των Γεζιντή και των αυτών που καταπιέζουν τις άλλες θρησκείες να αποδεχθούν το Ισλάμ. Και είχαμε σήμερα και μία ένοπλη συμπλοκή ομάδων του Γκολάνη με τον στρατό του Λιβάνου εκεί στην συνοριακή πόλη Μαρμπούν στην επαρχία Μπάλμπεκ του Λιβάνου. Τώρα, όσον αφορά την Τουρκία και τη σχέση με το Ισλαμικό κράτος, οι Ρώσοι έδωσαν στην Τουρκία στοιχεία για 5 ξένους υπηκόους, υποστηρικτές της τρομοκρατικής οργάνωσης Ισλαμικό κράτος, που ζούσαν με άδεια παραμονή στην Τουρκία. Κατηγορίες εξήγηλε εναντίον αυτών απήγγειλε η εισαγγελία της Κωνσταντινούπολης, διότι θεωρούνται ύποπτοι εμπλοκή στην επίθεση που έγινε στην αίθουσα συναυλιών Κρόκου City Hall στα περίχωρα της Μόσχας τη 22 Μαρτίου του 2024. Είναι Τατζίκοι και Ουιγούροι και οι 5 εμπλεκόμενοι σε αυτήν την υπόθεση. Άρα η Τουρκία είναι η βάση του Ισλαμικού κράτους. Εκεί τα χρήματά τους, ξέπλυμα χρήματος, διακίνηση χρημάτων, ακόμα και θέματα θεραπείας τους τραυματίες κτλ. Όλα γίνονται στην Τουρκία.
Λοιπόν, για να δούμε τώρα αυτά με τη Συρία. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Λοιπόν, είχαμε νέους βομβαρδισμούς της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας και μάλιστα σφοδρούς βομβαρδισμούς στο Χαλέπι, στην συνοικία Αλ-Σαφίρα του Χαλεπίου, όπου υπήρχε το κέντρο ερευνών των Συριακών Ενόπλων Δυνάμεων. Εκεί θεωρείται ότι γινόταν έρευνες και υπήρχαν δυνατότητες παραγωγής χημικών όπλων σε αυτές τις εγκαταστάσεις και υπό το φόβο να χρησιμοποιήσουν αυτές τις εγκαταστάσεις οι τζιχαντιστές για παραγωγή χημικών όπλων που θα μπορούσαν να τα χρησιμοποιήσουν δυνητικά εναντίον Ισραηλινών στόχων, έγινε χθες το βράδυ βομβαρδισμός, έγιναν άλλοι λένε 7, άλλοι λένε 5 ισχυροί βομβαρδισμοί και ανατείνεξαν, πιθανότητα χρησιμοποιήθηκαν και βόμβες διάτρησης, γιατί λέει έγινε κάτι σαν μικρός σεισμός, η νύχτα έγινε μέρα, η γη έτρεμε, πόρτες και παράθυρα άνοιξαν από το οστικό κύμα, ήταν οι πιο ισχυρές εκρήξεις που ακούστηκαν ποτέ, η νύχτα έγινε μέρα, μεταδίδει πηγή από την συγκεκριμένη συνοικία. Τώρα, ο Νετανιάχου χαιρέτησε μία επιχείρηση που έκαναν Ισραηλινοί κομάντος βαθιά στη Συρία, χωρίς να αναφέρει πού, πάντως σε μεγάλο βάθος, κατά την οποία 120 μέλη των μονάδων ειδικών δυνάμεων του Ισραηλινού στρατού εισέβαλαν στο έδαφος βαθιά της Συρίας και κατέστρεψαν ένα υπόγειο εργοστάσιο κατασκευής πυράβλων του Ιράν. Και ο ίδιος προηγούμενος από το στρατό και ο αδερφός του Νετανιάχου ένιωσε υπερήφανος με αυτή την επιχείρηση. Χαιρετίζω τους ηρωικούς μαχητές που συμμετείχαν στην πετυχημένη και τολμηρή αποστολή βαθιά στη Συρία. Αυτή είναι μία από τις πιο σημαντικές επιχειρήσεις για να ματαιωθούν οι προσπάθειες του Ιρανικού άξονα να εξοπλίσει τα μέλη του και να μας βλάψει, και είπε ότι τόνισε την τόλμη και την αποφασιστικότητα του Ισραήλ να δράσει οπουδήποτε, σε οποιοδήποτε μέρος, για να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Τώρα, είχαμε και μία αναχέτηση ενός υπερηχητικού πυράβλου που εκτόξευσε η Εμένη στο Ισραήλ. Είδα δημοσιεύματα, τα οποία τώρα δεν μπορώ να τα διασταυρώσω, που λένε ότι χρησιμοποίησαν και πάλι το σύστημα THAAD, που είναι το πιο σύγχρονο αντιπυραυλικό σύστημα των Ηνωμένων Πολιτειών. Το έχουν δώσει στο Ισραήλ, αλλά νομίζω ότι το χειρίζονται οι Αμερικανοί, και λέγεται ότι αυτό το κάνει το Ιράν για να ελέγξει την αποτελεσματικότητα του THAAD σε περίπτωση που χρειαστεί να κάνει και αυτή χρήση υπερηχητικών πυράβλων. Τώρα, η εφημερίδα πάλι Ισραήλ Χαγιόμ, επικαλούμενη πηγές ασφαλείας, λέει ότι οι Χούθοι απέρριψαν μια αμερικανική πρόταση για διαπραγμάτευση και διακοπή των επιθέσεων στο Ισραήλ και είπαν ότι εμείς θα συνεχίσουμε τις επιθέσεις. Πάντως, εάν οι ΗΠΑ έκαναν όντως μια πρόταση να τα βρουν με τους Χούθοι, είναι μια σημαντική εξέλιξη. Να πάμε στις ΗΠΑ να δούμε τι γίνεται εκεί, γιατί ακόμα υπάρχει το θέμα στην Αμερική της τρομοκρατικής επίθεσης στη Νέα Ορλεάνη. Παρεμπιπτόντως, ψάξτε και βρείτε πώς πούλησαν οι Γάλλοι στα τέλη του 18ου αιώνα, νομίζω, 17ου αιώνα, πώς πούλησαν την περιοχή της Λουιζιάννας περίπου 750.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, 800.000, δηλαδή 5-6 Ελλάδες, πώς την πούλησαν και πόσο στους Αμερικανούς. Εκεί ήταν και η Λουιζιάννα και η Νέα Ορλεάνη φυσικά. Μέχρι τότε ήταν για έναν αιώνα και παραπάνω, ήταν υπογαλλική κυριαρχία, μέρος της γαλλικής επικράτειας δηλαδή. Επειδή ζουν τώρα στην Αμερική υπό το κλίμα αυτής της πολύνεκρης επίθεσης, ο Τραμπ κατηγόρησε
τους δημοκρατικούς για την πολιτική των ανοιχτών συνόρων. Συγκεκριμένα έγραψε: η χώρα μας ζει μια καταστροφή. Είναι ένας περίεργελος σε όλον τον κόσμο. Αυτό συμβαίνει όταν έχεις ανοιχτά σύνορα. Τώρα αυτό αφορά και κάποιους εδώ στην Ελλάδα, έτσι. Με αδύναμη, αναποτελεσματική και ουσιαστικά ανύπαρκτη ηγεσία. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης, το FBI και οι Δημοκρατικοί Κρατικοί και Τοπικοί Εισαγγελείς δεν έκαναν τη δουλειά τους. Είναι ανίκανοι και διεφθαρμένοι, αφού ξόδεψαν όλες τις ώρες που ήταν στη δουλειά τους επιτιθέμενοι παράνομα στον πολιτικό τους αντίπαλο, σε μένα, αντί να επικεντρωθούν στην προστασία των Αμερικανών από το εξωτερικό και το εσωτερικό, από τη βία, εννοεί τους μετανάστες που έχει διεισδύσει σε όλες τις πτυχές της κυβέρνησής μας και του ιδίου του έθνους μας. Οι δημοκρατικοί πρέπει να ντρέπονται για τον εαυτό τους που επέτρεψαν να συμβεί αυτό στη χώρα μας. Η CIA πρέπει να εμπλακεί τώρα πριν να είναι πολύ αργά. Οι ΗΠΑ καταραίουν, μια βίαιη διάβρωση της ασφάλειας, της εθνικής ασφάλειας και της δημοκρατίας λαμβάνει χώρα σε όλο το έθνος μας. Μόνο η δύναμη και η ισχυρή ηγεσία θα το σταματήσουν. Ραντεβού στις 20 Ιανουαρίου, κάντε ξανά την Αμερική μεγάλη. Αυτή είναι η δήλωση, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Απλά να πούμε ότι το προηγούμενο διάστημα παρουσίασε η ομάδα του Jake Sullivan, του επικεφαλής του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Αμερικής, παρουσίασε ένα σχέδιο προσβολής των πυρηνικών εγκαταστάσεων του Ιράν, το οποίο είναι ένα σενάριο φυσικά και το οποίο θα εφαρμοζόταν αν υπήρχαν πληροφορίες ότι ξεπερνούσε το 90% ο εμπλουτισμός ουρανίου, που θα έδινε τη δυνατότητα στο Ιράν να κατασκευάσει πυρηνική βόμβα. Και υπήρχαν και εισηγήσεις που έλεγαν κάντο τώρα, πριν έρθει ο Τραμπ. Φυσικά ο Biden δεν το έκανε αποδεκτό, αλλά το γεγονός ότι στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας υπάρχουν αυτά τα σχέδια, αυτά μένουν εκεί. Δεν θα τα πάρουν στα σπίτια τους. Εκεί είναι κράτος. Πιστεύω δηλαδή. Αν και είδαμε και αυτοί τα παίρνουν στο σπίτι, αλλά εν πάση περιπτώσει, και ο Biden και ο Τραμπ. Αυτά μένουν εκεί, κρατήστε το και αυτό. Και να πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται και στην Ρωσία και την Ουκρανία και να τελειώσουμε το δελτίο μας για απόψε. Λοιπόν, η Ζαχάροφα έκανε δηλώσεις για τον αγωγό που για την απόφαση του Κιέβου να μην ανανεώσει την σύμβαση με την Gazprom. Παρόλο που η Gazprom έχει εκπληρώσει όλες τις συμβατικές υποχρεώσεις σχετικά με τις παραδόσεις φυσικού αερίου, το Κίεβο αποφάσισε να σταματήσει την διαμετακόμιση. Αυτή η αναστολή όχι μόνο επηρεάζει αρνητικά το οικονομικό δυναμικό της Ευρώπης, αλλά επηρεάζει επίσης άμεσα το βιωτικό επίπεδο των Ευρωπαίων πολιτών. Η μεγαλύτερη οικονομία της Ευρώπης, η Γερμανία, έχει γίνει το πρώτο θύμα της επιθετικής στρατηγικής των ΗΠΑ. Μετά τη δολιοφθορά των αγωγών φυσικού αερίου Nord Stream, η Γερμανία αναγκάζεται να αγοράζει φυσικό αέριο σε σημαντικά υψηλότερες τιμές, υγροποιημένο. Τώρα, υπάρχουν διάφορα σενάρια για την επόμενη μέρα στην Ουκρανία. Το BBC έκανε μία αναφορά και στην ουσία εκεί που επικεντρώνεται είναι το εξής, ότι η Ουκρανία και ο Ποντόλιακ, ο σύμβουλος του, ο επικεφαλής των συμβούλων του Ζελένσκι, λέει ότι αυτό που προσφέρει στον Τραμπ είναι το εξής. Του λέει, κοίτα, εμείς μπορούμε να σου δώσουμε όλα τον υπόγειο πλούτο μας που έχουμε, τον ορυκτό πλούτο, ανάμεσα σε αυτούς να δώσουμε και το λίθιο και για να δούμε τι άλλο λέει, εδώ, ουράνιο, γραφίτι και λίθιο, που είναι κρίσιμες πρώτες ύλες για τις ΗΠΑ, και αντί να τα πάρουν οι Ρώσοι και να αποκτήσουν πλεονέκτημα έναντί σου, βοήθησέ μας να κρατήσουμε τις περιοχές, λένε στον Τραμπ, για να τα πάρεις εσύ. Επίσης, μπορούμε να αντικαταστήσουμε τις αμερικανικές ένοπλες δυνάμεις στην Ευρώπη με εμπειροπόλεμες ουκρανικές. Κάνουμε εμείς τη δουλειά σας. Αυτό είναι ένα δέλεαρ για τον Τραμπ, δεν ξέρουμε πώς θα αντιδράσει, αλλά είναι αυτό ένα σχέδιο νίκης, όπως το παρουσιάζουν οι Ουκρανοί. Επίσης λένε
ότι αυτό το σενάριο του BBC λέει ότι μαζί με τις τρομακτικές απώλειες της Ρωσίας στο πεδίο της μάχης, δυτικοί αξιωματούχοι εκτιμούν ότι η Μόσχα χάνει κατά μέσο όρο 1.500 άνδρες, νεκρούς και τραυματίες κάθε μέρα. Το κόστος αυτού του πολέμου ίσως οδηγήσει τελικά τον Πούτιν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Αλλά θα καθίσει σε αυτό έχοντας κερδίσει εδάφη, κάτι που θα δίνει τη δυνατότητα να επικαλεστεί μία νίκη. Που όμως δεν θα είναι νίκη, γιατί στην ουσία σύρεται στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων μη αντέχοντας τις μεγάλες απώλειες. Εν πάση περιπτώσει, αυτά είναι σε γενικές γραμμές. Να πούμε ότι το 2024, ενώ το 2023 η Ρωσία υπήρχε μια στατικότητα στα μέτωπα και η Ρωσία είχε κερδίσει μόνο τον Μπαχμούτ τότε, θυμάστε, με τη Βάγνερ που το είχε καταλάβει. Κατά τα άλλα ήταν μια χρονιά στατικότητας. Το 24 είχαμε την παταγώδη αποτυχία της αντεπίθεσης της Ουκρανίας εκεί στην περιοχή της Ζαπορίζιας, που έπεσαν πάνω στη γραμμή του Σουροβίκεν, και ιδιαίτερα το καλοκαίρι και μετά είχαμε την προέλαση και την κατάληψη εδαφών περίπου 4.000-4.500 τετραγωνικά χιλιόμετρα σε κρίσιμες περιοχές από πλευράς της Ρωσίας. Πάντως, παρότι υπάρχουν σοβαρές αδυναμίες στο έδαφος για τον Ουκρανικό στρατό, πρέπει να σημειώσουμε ότι έχει αποκτήσει πολύ σημαντικές δυνατότητες στον τομέα των μη αποδρομμένων αεροσκαφών αλλά και των πυράβλων κατασκευής ουκρανικής, που εάν δεν σταματήσει με κάποιο τρόπο ο πόλεμος του 25, μπορεί να χάσει εδάφη η Ουκρανία, αλλά θα φέρει σε δύσκολη θέση τη Ρωσία, ιδιαίτερα με αυτές τις επιθέσεις που διαβάζω, λέει η Telegraph σήμερα, ότι μπορεί να αποκτήσει πυράβλους που θα χτυπούν σε καθημερινή βάση και τη Μόσχα. Δηλαδή, όπως κάνει τώρα η Ρωσία, χτυπάει το Κίεβο, θα χτυπάει η Ουκρανία τη Μόσχα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Θα περιμένουμε τον Τραμπ και από εκεί και μετά θα δούμε τα πρώτα του βήματα και με βάση αυτά θα κάνουμε και τις σχετικές και ενημερώσεις και τις σχετικές εκτιμήσεις. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Περιμένουμε τη γαλάζια πατρίδα να δούμε πώς θα εξελιχθεί την άσκηση και αν η Ελλάδα θα κάνει διάβημα στην Τουρκία, αλλά και ένα ενημερωτικό σημείωμα που θα καταγγελτικό που θα καταγγέλει την Τουρκία στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.